Αγία Σοφία Κλεισούρας, η ασκήτισσα της Παναγιάς. Η παράδοση λέει ότι μιλούσε με την Παναγία και τους Αγίους. Ανέπνεε το Χριστό και χαρακτηριζόταν από ταπεινότητα και απλότητα. Από τα χέρια της έτρωγε μία αρκούδα που της έγλεφε τα πόδια σε ένδειξη ευγνωμοσύνης. Είχε τη μοναδική θαυμαστή εμπειρία να τη χειρουργήσει ο Αρχάγγελος Γαβριήλ με υποδείξεις της Θεοτόκου, όταν το 1967 κινδύνεψε να πεθάνει από μία πληγή που άνοιξε στο σώμα της και ανέδιδε δυσώδες υγρό. Μόλις σε μία νύχτα έγινε καλά, γεγονός που προκάλεσε απορίες και μεγάλη έκπληξη στους γιατρούς που την εξέτασαν. Η ζωή της. Η γερόντισσα Σοφία Χωτοκουρίδου ήταν ασκήτρια που γεννήθηκε στην Τραπεζούντα του Πόντου το 1883 στο χωριό Σαρή Παπά και έζησε μόνη της σχεδόν μισό αιώνα στο μοναστήρι της Παναγίας στην Κλεισούρα της Καστοριάς. Το 1907 παντρεύτηκε τον Ιορδάνη Χωτοκουρίδη και το 1910 απέκτησε ένα παιδί που έχασε με τραγικό τρόπο μετά από 2 χρόνια όταν κατασπαράχθηκε από χείρους. 2 χρόνια μετά έχασε και τον άντρα της. Τον πήραν οι Τούρκοι στα τάγματα εργασίας όπου και πέθανε. Τότε αποφάσισε να αφιερωθεί στο Θεό και κατέφυγε στα βουνά. Άρχισε να ζει ασκητικά και έκανε αυστηρή νηστεία. Εκεί για πρώτη φορά, σύμφωνα με την Ορθόδοξη παράδοση, είχε επικοινωνία με Άγιο. Εμφανίστηκε μπροστά της ο Άγιος Γεώργιος και την προειδοποίησε για επικείμενη επιδρομή των τζετών. Η Σοφία ενημέρωσε τους χωριανούς της, οι οποίοι κρύφτηκαν και σώθηκαν. Κατά την ανταλλαγή των πληθυσμών μετά τη μικρασιατική καταστροφή, η Σοφία, με παρότρινση της Παναγίας όπως έλεγε και η ίδια, κατέληξε στην Ιερά Μονή του γενεθλίου της Υπεραγίας Θεοτόκου, στην Κλεισούρα της Καστοριάς. Στον τόπο αυτό έζησε ασκητικά για περίπου μισό αιώνα. Έζησε ασκητικά ως λαϊκή, φορώντας μαύρα ρούχα, κουρελιασμένα, που δεν προστάτευαν το σώμα της από το κρύο. Τους χειμώνες η θερμοκρασία στην περιοχή έπεφτε στους -15 βαθμούς Κελσίου. Η Σοφία αρνιόταν πεισματικά να ανάψει φωτιά για να ζεσταθεί και όσα ρούχα της έδιναν τα πρόσφερε σε φτωχούς. Συνήθιζε να λύφει το πρόσωπό της με στάχτη για να μην φαίνεται η ομορφιά του. Δεν πλενόταν και τα μαλλιά της είχαν γίνει σκληρά. Ωστόσο από το κεφάλι και το σώμα της ανέβλυζε μια ευχάριστη μυρωδιά. Δεν κοιμόταν σε κρεβάτι, αλλά πάνω σε άχυρα, κάτω από τα οποία έβαζε κοφτερές πέτρες. Τρεφόταν λιτά. Έτρωγε μανιτάρια, μούσκλια και αγριόχορτα. Όσοι τη γνώρισαν μαρτυρούν πως άνοιγε κονσέρβες με ψάρια και τα έτρωγε αφού μούχλιαζαν. Είχε φτάσει στο σημείο να νηστεύει και με το παλαιό και με το νέο ημερολόγιο για να μην σκανδαλίζει όσους την επισκέπτονταν. Όταν ορισμένοι της έλεγαν πως υπερβάλλει, αυτή απαντούσε: «Παιδεύω το σαρκείο μου». Η Οσία Σοφία υπήρξε δασκάλα πολλών απλών ανθρώπων, κυρίως γυναικών. Δίδασκε με την ταπείνωση και την αγάπη, με κάθε λόγο και κάθε κίνησή της. Πρίκιζε πολλά κορίτσια της περιοχής και φρόντιζε να παντρευτούν, δίνοντας συμβουλές για ενάρετη ζωή. Η ασκήτισσα της Παναγιάς, όπως αποκαλείται, κοιμήθηκε στις 6 Μαΐου του 1974. Στις 7 Ιουλίου του 1981 έγινε η πρώτη ανακομιδή των λειψάνων της, τα οποία ευωδίαζαν. Στις 27 Μαΐου 1998 έγινε η δεύτερη ανακομιδή των λειψάνων της, τα οποία μεταφέρθηκαν στο μοναστήρι, όπου έζησε σχεδόν όλη της τη ζωή στην Καστοριά. Στις 4 Οκτωβρίου 2011 εντάχθηκε στις αγιολογικές δέλτους της Ορθόδοξης Εκκλησίας και την 1η Ιουλίου 2012 έγινε η επίσημη ανακήρυξή της σε οσία από τον Οικουμενικό Πατριάρχη Βαρθολομαίο στην Καστοριά. Η εγχείρηση της Παναγίας. Το 1967 η Οσία Σοφία κινδύνεψε να πεθάνει. Στο σώμα της άνοιξε πληγή που άρχισε να βγάζει ένα δυσώδες υγρό. Πονούσε αφόρητα και υπέφερε. Δεν δέχονταν ιατρική φροντίδα και το σώμα της άρχισε να σαπίζει. «Θα έρθει η Παναγία να μου πάρει τον πόνο, μου το υποσχέθηκε», έλεγε η ίδια. Ήταν 8 Σεπτεμβρίου 1967. Όλη τη νύχτα η Σοφία βουκούσε από τους πόνους. Το πρωί, όσοι λαϊκοί βρίσκονταν στο μοναστήρι, είδαν ένα πρωτοφανές και ανεξήγητο γεγονός. Η Σοφία είχε σηκωθεί, πήγε στη βρύση και έριχνε πάνω της νερό. Οι λαϊκοί την πλησίασαν, σήκωσαν το κουρελιασμένο ρούχο που φορούσε και έκπληκτοι είδαν μια ολή στο σώμα της που μόλις είχε κλείσει. Η ουλή ξεκινούσε από το στήθος και τελείωνε σκολικοειδίτιδα. Η Σοφία έδειχνε στον κόσμο με χαρά την πληγή της που έκλεισε με θαυμαστό τρόπο. Γύριζε σε όλο το μοναστήρι και διηγούταν τι συνέβη. Ήρθε η Παναγία με τον Αρχάγγελο Γαβριήλ και τον Άγιο Γεώργιο. Ήταν και άλλοι Άγιοι.
είπε ο Αρχάγγελος, «Θα σε κόψουμε τώρα». Εγώ είπα, «Είμαι αμαρτωλή να εξομολογηθώ, να κοινωνήσω και να με κόψεις». Ο Αρχάγγελος είπε, «Δεν θα πεθάνεις, εγχείρηση θα σου κάνουμε», και με άνοιξε. Μετά από αυτό το περιστατικό, το σώμα της ανέδιδε μια ευχάριστη μυρωδιά, κάτι που θύμιζε μελισσοκέρι, λάδι και θυμίαμα. Στο βιβλίο «Σοφία η ασκήτισσα της Παναγιάς», που εξέδωσε η Μονή Παναγίας Κλεισούρας, μια γυναίκα που γνώριζε την Οσία μαρτυρεί. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ την έσκησε με το σπαθί και βγήκε μεγάλη βρωμιά. Έβγαλαν οι Άγιοι τα σπλάχνα έξω και τα ακούμπησαν δίπλα, σε ένα κάθισμα, επάνω στην ποδιά της. Ο Αρχάγγελος καθάρισε πολύ προσεκτικά την πληγή, με τις υποδείξεις της Παναγίας. 3 χειρούργοι από την Αθήνα και γιατροί από την Κοζάνη έλεγξαν έκπληκτοι την πληγή. Φαινόταν καθαρά η τομή που είχε κλείσει, ακριβώς σαν να έγινε χειρουργική επέμβαση, γεγονός που δεν μπορούσαν να εξηγήσουν. Η αρκούδα που έτρωγε από τα χέρια της. Η αγάπη της Οσίας Σοφίας δεν σταματούσε στους ανθρώπους. Είχε συμφιλιωθεί και ζούσε μαζί και με άγρια ζώα. Στο βιβλίο για τη ζωή της Οσίας υπάρχει μια απίστευτη μαρτυρία ενός στρατιωτικού που την επισκέπτονταν μέχρι να κοιμηθεί. Είχε μια αρκούδα η Σοφία και την έτρεφε στο χέρι με ψωμί και με ό,τι άλλο φαγόσιμο είχε. Και το μεγαλόσωμο αλλά άκακο εκείνο θηρίο έπαιρνε την τροφή, της έγλεφε τα χέρια και τα πόδια από ευγνωμοσύνη και πάλι χανόταν στο δάσος. Της είχε βγάλει και όνομα. «Έλα Ρούσα μου, έλα να τρώεις ψωμόπον», της έλεγε, όπως αναφέρει ο στρατιωτικός. Και άλλοι κάτοικοι της περιοχής αναφέρουν πως είδαν την Οσία να ταΐζει το άγριο ζώο, το οποίο απομακρύνονταν όταν πλησίαζαν άλλοι άνθρωποι. Άλλοι προσκυνητές αναφέρουν πως είδαν 3 φίδια να κοιμούνται μαζί της στο προσκέφαλό της, και ούτε την πείραζαν, ούτε και αυτή τα πείραζε. Οι πιστοί στις 6 Μαΐου κάθε χρόνο τιμούν μια γυναίκα που αφιέρωσε τη ζωή της στο Θεό για να σώσει όχι μόνο τον εαυτό της, αλλά και όλους τους ανθρώπους. Μια σύγχρονη Αγία της Ορθοδοξίας μας, η Αγία Σοφία, η ασκήτισσα της Παναγιάς.